Κλήθηκα από τον εισαγγελέα τον κύριο Πεπώνη και κατέθεσα φάκελο που περιέχει στοιχεία που καταδεικνύουν την οθεία στα καύσιμα των ενόπλων δυνάμεων και το λαθρεμπόριο. Πρόκειται για εθνικό και οικονομικό έγκλημα. Εθνικό έγκλημα γιατί υπονομεύεται η αμυντική θωράκιση της χώρας όταν παρατηρούνται φαινόμενα άρματα μάχης, οχήματα αλλά ιδιαίτερα άρματα μάχης, να ακινητοποιούνται σε ασκήσεις ή να μην μπορούν να αποδώσουν, όταν υποστηρίζεται από πολλούς ότι έχουμε και πτώση αεροσκαφών λόγω των οθευμένων καυσίμων. Πρόκειται για οικονομικό έγκλημα όταν εκτιμάται ότι το κράτος, η εθνική μας οικονομία χάνει το χρόνο περίπου 3 δισεκατομμύρια ευρώ, ποσά πολύ μεγαλύτερα από εκείνα της περικοπής των μισθών και των συντάξεων. Σε μια περίοδο τέτοια κρίσης είναι απαράδεικτο κυκλώματα να αλωνίζουν και να εκμεταλλεύονται τον ιτρώτα του ελληνικού λαού. Πιστεύω ότι ήρθε η ώρα, μετά από μια έρευνα 8 χρόνων που έκανα, με παρεμβάσεις εντός και εκτός Βουλής, στην τακτική δικαιοσύνη και στη στρατιωτική δικαιοσύνη, ήρθε η ώρα να αποκαλυφθούν τα ονόματα αυτών οι οποίοι συμμετέχουν στα κυκλώματα, οι διαπλεκόμενοι. Και προφανώς πρόκειται για ισχυρούς οικονομικούς παράγοντες. Να τιμωρηθούν παραδειγματικά και να επιστρέψουν τα ποσά τα οποία έχουν καρποθεί, και είναι πάρα πολύ εύκολο να εντοπιστούν και τα πρόσωπα, αλλά να εκτιμηθεί και πόσα ποσά έχουν καταχραστεί δεκαετίες. Δεν είναι μόνο η τελευταία 8ετία. Σε ό,τι αφορά τα μηνύματα τα οποία μου στέλνουν ότι ο δρόμος μου προς την Βουλή ως υποψήφιος βουλευτής θα καεί από τα καύσιμα, τους απαντώ ότι δεν έχω να φοβηθώ τίποτα, όπως δεν φοβήθηκα στην υπόθεση του Κοσκοτά και του χρηματιστηρίου. Γιατί στηρίζομαι στη συνείδησή μου, στο καθήκον το οποίο επιτελώ ασυμβίβαστα και ανυποχώρητα χρόνια ολόκληρα, και στους πολίτες της Μαγνησίας που με έχουν εμπιστευθεί δεκαετίες. Να σας ρωτήσω κάτι, αυτές τις καταγγελίες και αυτή η έρευνα είχε ξαναδρομολογηθεί το 2007. Τι σας κάνει να πιστεύετε ότι σήμερα θα υπάρχει ένα αποτέλεσμα, ενώ τότε δεν υπήρξε? Ναι, ήδη έγινε το πρώτο βήμα. Το πρώτο βήμα είναι ότι δίνεται η δυνατότητα στο ΣΔΟΕ, κατόπιν απόφασης του εισαγγελέα του κ. Πεπώνη, να γίνονται έλεγχοι στις αποθήκες των καυσίμων και κάθε δίμηνο να υποβάλλονται καταστάσεις. Δηλαδή το άβατο το οποίο υπήρχε στις ένοπλες δυνάμεις και όπου δρούσαν τα κυκλώματα ανενόχλητα έχει σταματήσει. Όσον αφορά για το λαθρεμπόριο των καυσίμων, πιστεύω ότι δεν έχουν άλλα περιθώρια να αλωνίζουν το ελληνικό δημόσιο, και ο νόμος ο οποίος έχει συνταχθεί, αλλά και οι δηλώσεις του Πρωθυπουργού μέσα στη Βουλή ότι το ποσό που χάνει το χρόνο το κράτος είναι περίπου 1 δισεκατομμύριο, λάθος αυτή η εκτίμησή του. Πιστεύω ότι με τη συνδρομή και πολλών άλλων παραγόντων, αλλά και κάποια στιγμή με την αφύπνιση των πολιτικών, θα θετηθεί τέρμα σε αυτά τα μεγάλα κυκλώματα. Να ρωτήσω και εγώ, με την κατάθεση την οποία δώσατε πάνω, πιστεύετε ότι θα έρθουν στην επιφάνεια απόρριτα στοιχεία για τις ένοπλες δυνάμεις? Τώρα ξέρετε ότι μετά από μια ανάκριση δεν είναι διοντολογικό να πω τι ακριβώς στοιχεία που υπάρχουν στο φάκελο, αλλά είναι ένας φάκελος όμως που ανάβει φωτιές. Και για μένα σήμερα είναι μια ανακούφιση, γιατί έζησα ένα μαρτύριο, ένα Γολγοθά, 8 ολόκληρα χρόνια. Επιτέλους βλέπω να υπάρχει φως στο τούνελ. Γι' αυτό θέλω να ευχαριστήσω και τον κύριο Κολιοκώστα, τον εισαγγελέα του Αριού Πάγου, που κάνει μια δική του έρευνα, και τον κύριο Πεπώνη, που οφείλω και εδώ να πω σήμερα σε εσάς ότι άργησε η κατάθεσή μου διότι δεν υπάρχει ούτε γραμματέας να βοηθήσει, και καθήκοντα γραμματέα εκτελούσε ένας άλλος αξιόλογος εισαγγελικός λειτουργός, ο κύριος Μουζακίτης. Εκεί έχουμε φτάσει και οφείλω να το συγχαρώ για το έργο που επιτελούν.